Εικόνες που λυγίζουν και τον πιο σκληρό. Άνθρωποι τρέχουν πανικόβλητοι. Άψυχα σώματα αμάχων πεσμένα στο έδαφος ανάμεσα σε βαλίτσες. Παντού αίμα λίγο πριν τη σωτηρία τους. Επιχείρησαν να φύγουν από το Κραματόρσκ πριν ξεσπάσουν οι εχθροπραξίες, όπως τους είπε η κυβέρνηση. Αλλά δεν πρόλαβαν. Τουλάχιστον 50 είναι νεκροί. Ανάμεσα σε αυτούς και 4 παιδιά. Εκατοντάδες άλλοι είναι σοβαρά τραυματίες. Russian military hit the railway terminal in the city of Kramatorsk. This is an ordinary railway terminal. People crowded, waiting for the trains to be evacuated to the safe territory. They hit these people. There are witnesses. The mayor says that there were two missile strikes, and I'm going to read you what he says about exactly where. He says they were in the temporary waiting room at the station where hundreds of people were waiting for the evacuation train. In his view, this is another proof that Russia is brutally, barbarically killing the civilian Ukrainians with one goal only, and that is to kill. Με τις πληγές από την τραγωδία στην Μπούχα ακόμα ανοιχτές, το Κίεβο κατηγορεί τη Μόσχα για σφαγή αμάχων. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας διαψεύδει τους ισχυρισμούς και κάνει λόγο για προβοκάτσια της Ουκρανίας. Заявление с первого, которое было сделано украинскими нацистами о том, что это был Искандер, но это оказалось ложью, потому что люди засняли остатки сбитой точки У, которая упала в Краматорске. На ней была надпись о том, что это за детей по-русски. Η αρχική ανακοίνωση κάνει λόγο για χτύπημα με δύο ρωσικούς πυράβλους Ισκαντέρ. Στη συνέχεια κυκλοφορούν πλάνα από τα συντρίμμια ενός από τους πυράβλους. Τελικά πρόκειται για βαλιστικό πύραυλο Τότσκα, από αυτούς που χρησιμοποιεί ο στρατός της Ουκρανίας. Πάνω σε αυτόν μια ανατριχιαστική επιγραφή. Вот эта ракета убила десятки людей, десятки покалечила. А надпись на ней за детей. And this is how Russia came to protect the Donbass, how they view the protection of the Russian-speaking population. Η επιγραφή για τα παιδιά πάνω στον πύραυλο μπορεί να ερμηνευτεί με δύο τρόπους. Από τη μία, προς υποστήριξή τους. Από την άλλη, ό,τι προορίζεται για αυτά. There is a difference when you kill and then shoot at military when you're fighting and when you kill innocent civilians. Σύσσωμη η Δύση καταδικάζει την επίθεση στον άμαχο πληθυσμό που προσπαθούσε να διαφύγει. Στον σιδηροδρομικό σταθμό βρίσκονταν εκείνη την ώρα τουλάχιστον 4.000 πολίτες, ενώ χθες, σύμφωνα με τις τοπικές αρχές, κατάφεραν να φύγουν από την πόλη στο πλαίσιο της διαδικασίας εκένωσής της περισσότεροι από 9.000 άμαχοι. People were gathering at that train station as evacuations are taking place because Kramatorsk is in the east. It's around 200 kilometers from where we are now, and there's been a fear, at least a strong suspicion that that will be the center of some sort of offensive by the Russians. Το Kramatorsk είναι μια στρατηγική σημασίας περιοχή του Ντονμπάς, κοντά στη συνοριογραμμή των ρωσόφωνων περιοχών. Αποτελεί διοικητικό κέντρο και προσωρινή έδρα της περιφέρειας του Ντονιέτσκ. Η επίθεση έρχεται ενώ το ΝΑΤΟ προειδοποιεί για ανασύνταξη των ρωσικών δυνάμεων και τη μετατόπιση των εχθροπραξιών στην Ανατολική Ουκρανία. Ο Ουκρανικός στρατός καταγγέλει ότι οι ρωσικές